Θα δούμε σήμερα αυτό το περιβόητο μάτι ή αλλιώς βεντούζα ή τραντιούσερ ή αισθητήρα βάθους, τα χαρακτηριστικά του και πώς θα το επιλέξουμε. Πρώτο και βασικότερο είναι ο τύπος του σκάφους. Τι σκάφος έχουμε, για να δούμε ποιο είναι το κατάλληλο και ποιο ταιριάζει για εγκατάσταση στο σκάφος μας. Δεύτερο κριτήριο είναι τι ψαρέματα θέλουμε να κάνουμε και σε τι βάθη, για να ξέρουμε την ισχύ του ματιού. Και επόμενο κριτήριο και τελευταίο είναι τι τεχνολογία θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε. Συμβατή τεχνολογία ή chirp τεχνολογία ή multi-beam τεχνολογία. Θα τα πούμε αυτά σε επόμενα επεισόδια. Πρώτη επιλογή, όπως είπαμε, είναι να δούμε το σκάφος. Παραδείγματα, αν έχουμε σκάφος με εξολέμβια, συνήθως παίρνουμε μάτια που θα τοποθετούμε στον καθρέφτη, δίπλα στη μηχανή. Αν έχουμε ξύλινα σκάφη, θα πάρουμε ένα τραντιούσερ, ένα μάτι που θα πάει περαστό από κάτω, δηλαδή τρυπητό, να περάσει και συνήθως αυτά είναι μπρούτζινα μάτια. Υπάρχουν μάτια low profile, χαμηλού προφίλ, που πηγαίνουν σε ταχύπλοα σκάφη, πάλι περαστά και δεν εξέχει κάτι από κάτω το καραβάκι που λέμε που θα είχε αν βάζαμε ένα μπρούτζινο μάτι, αντίστοιχο πάλι. Υπάρχουν και μάτια εσωτερικής τοποθέτησης, δηλαδή μπορούμε να κολλήσουμε εσωτερικά το μάτι μέσα από το σκάφος και να εκπέμπουμε στο βυθό. Τώρα είπαμε, αφού επιλέξουμε ποιο μάτι είναι κατάλληλο για το σκάφος μας, πάμε να δούμε πού θα ψαρέψουμε και τι θέλουμε να ψαρέψουμε. Θα ψαρέψουμε μέχρι τα 50 μέτρα, μέχρι τα 100, μέχρι τα 1000, για να επιλέξουμε την ισχύ. Η ισχύ είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, αν θέλουμε να πάμε μέχρι 300 μέτρα, θα πάρουμε ένα μάτι 600 W. Και ένα μάτι 300 W με τεχνολογία chirp, γιατί έχουν βγει και 300 W τώρα, και αυτό κατάλληλο είναι. Αν θέλουμε να πάμε στα 500, 600, 800 μέτρα, θα πάμε σε ένα μάτι 1 kW. Οι διαφορές ποιες είναι? Ο όγκος του είναι πολύ πιο μεγάλα και πολύ πιο ακριβά. Όσο μεγαλώνουμε σε ισχύ, τόσο μεγαλώνουμε σε τιμή. Το ίδιο και στα βυθόμετρα. Όσο μεγαλώνουμε σε οθόνες, σε ίντζες δηλαδή, σε μεγέθη οθονών, τόσο ακριβότερα είναι. Βέβαια, πάρα πολύ προσοχή το μάτι να είναι συμβατό με τον επεξεργαστή, με την κύρια μονάδα που είπαμε στα προηγούμενα επεισόδια, δηλαδή με τον ανιχνευτή ψαριών που έχουμε αγοράσει. Δεν θα πάρουμε ένα μάτι που έχει ναι μεν την τεχνολογία σαν κατασκευή, αλλά δεν μπορεί να τη δουλέψει το βυθόμετρό μας, ούτε έναν ανιχνευτή ψαριών, ένα βυθόμετρο που έχει την τεχνολογία που δεν μπορεί να δουλέψει το μάτι μας. Άρα,
Για να συνοψίσουμε, πολύ βασικό και σημαντικό είναι να επιλέξουμε το σωστό μηχάνημα για τη σωστή χρήση. Αν δεν γνωρίζουμε, θα πρέπει να μιλήσουμε με τον κατασκευαστή ή με κάποιον αξιοποιημένο συνεργάτη. Αυτά λοιπόν είναι κάποιες βασικές αρχές για τη σωστή επιλογή του ματιού, για να έχουμε ένα σωστό αποτέλεσμα. Καλή η θάλασσα, καλό το παιχνίδι στη θάλασσα, όμως σίγουρα εγκυμονεί κινδύνους. Όλοι όσοι οδηγούν σκάφος ξέρουν φυσικά τα απαραίτητα εφόδια που πρέπει να έχουν πάνω στο σκάφος, πέρα από τα βεγγαλικά, πέρα από τα καπνογόνα. Το απαραίτητο και πρώτο εφόδιο το οποίο πρέπει να έχουμε πάνω στο σκάφος, στο οποίο πριν βγούμε στη θάλασσα θα πρέπει να το φοράμε, είναι φυσικά το τζάκετ. Σε περίπτωση λοιπόν που γυρίσει το σκάφος ή ακόμα και πέσουμε από το σκάφος, θα πρέπει να ξέρουμε τι ακριβώς να κάνουμε για να μπορέσουμε να προστατευτούμε από την λεγόμενη υποθερμία. Ουσιαστικά επιβίωση στη θάλασσα. Και αυτό είναι το επεισόδιο το οποίο θα μιλήσουμε σήμερα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε βρεθεί μέσα στο νερό. Είτε δεν μπορούμε να ανέβουμε σε σκάφος, είτε δεν έχουμε πρόσβαση σε αυτό. Έχουμε τρία βασικά σημεία στα οποία χάνουμε και παίρνουμε πάρα πολύ γρήγορα θερμοκρασία του σώματός μας. Ουσιαστικά είναι οι μασχάλες, οι βουβόνες και το κεφάλι. Αντιλαμβάνεσαι φυσικά ότι μέσα στο νερό είναι πολύ δύσκολο να προστατευτεί το κεφάλι τουλάχιστον από το κρύο. Από εκεί και πέρα, πώς θα προστατεύσουμε τα άλλα μέρη του σώματός μας? Απλά βάζουμε τα χέρια μας κάτω από τις μασχάλες, σηκώνουμε τα πόδια ψηλά και κουλουριαζόμαστε ουσιαστικά έτσι ώστε να προστατέψουμε τα σημεία αυτά, όπου μία στάση τέτοια λέγεται εμβρυϊκή. Αν τώρα είμαστε μια ομάδα, αυτό που προέχει είναι ο ένας να θερμάνει με το σώμα του τον άλλον. Άρα τι μπορούμε να κάνουμε? Αγκαλιαζόμαστε και περιμένουμε τη βοήθεια. Αυτά ουσιαστικά, αν προκύψει κάποιο θέμα με τη θάλασσα, είτε πέσουμε από το σκάφος, είτε βρεθούμε μέσα στη θάλασσα, αυτό θα πρέπει να κάνουμε για να επιβιώσουμε τουλάχιστον από την υποθερμία. Αυτό όμως που θα πρέπει να ξέρετε λίγο παραπάνω από ότι το γνωρίζουν πολλοί ουσιαστικά, είναι ότι ποτέ μα ποτέ δεν αρχίζουμε να κολυμπάμε προς την ακτή η οποία φαίνεται, διότι όσο κοντά και να μας φαίνεται, οπτικά, στην πραγματικότητα είναι πάρα πολύ μακριά. Άρα ποτέ δεν κολυμπάμε, διότι
Καθώς κολυμπάμε, καταναλώνουμε ενέργεια. Που στην ουσία τι σημαίνει αυτό? Ενώ εμείς νομίζουμε ότι ζεσθενόμαστε, στην ουσία χάνουμε ενέργεια, χάνουμε δηλαδή θερμοκρασία και έτσι βρισκόμαστε πολύ πιο γρήγορα στη φάση της υποθερμίας. Άρα λοιπόν αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι μένουμε εκεί που είμαστε, περιμένουμε τη βοήθεια σε στάση εμβρυϊκή όπως είμαστε ή handle, αγκαλιασμένοι δηλαδή ο ένας δίπλα στον άλλον για να προστατέψουμε τη θερμοκρασία του σώματός μας. Μείνετε μαζί μας για περαιτέρω επεισόδιο όσον αφορά τη διάσωση ή τη βοήθεια σε κάποιον συνάνθρωπό μας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους παράγοντες οι οποίοι μπορούν να κάνουν την εξίσωση της πίεσης στα αυτιά μας δύσκολη ή και αδύνατη καμιά φορά. Ένας πρώτος τέτοιος παράγοντας είναι η κακή τεχνική. Έχουμε γνωρίσει όλους τους τρόπους μέσα από τους οποίους μπορούμε να εξισώσουμε την πίεση. Έχουμε προπονήσει τους τρόπους αυτούς και ένας τρόπος να προπονήσει καλά κανείς τις μεθόδους εξίσωσης είναι να ποντίσει μια σημαδούρα και να βρεθεί στη θάλασσα ή στην πισίνα δοκιμάζοντας την εξίσωση χωρίς όπλο. Γιατί η αλήθεια είναι πως όταν παίρνουμε το όπλο γινόμαστε κυνηγοί. Και έτσι σίγουρα δεν έχουμε στο μυαλό μας την εκμάθηση των μεθόδων εξίσωσης. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να μάθουμε όλους τους τρόπους μέσα από τους οποίους μπορούμε να εξισώσουμε, να τους μάθουμε με ασφάλεια και είναι πολύ προτιμότερο να προσπαθήσουμε να τους μάθουμε μέσα από ένα σχολείο, με εκπαιδευμένους ανθρώπους που μπορούν να μεταδώσουν γνώση και πάντοτε με το άγρυπνο βλέμμα του ζευγαριού μας, που θα πρέπει σίγουρα να είναι αναλόγων ή και καλύτερων δυνατοτήτων από τις δικές μας.